Έρχεται ο άλλος τώρα, έχει 2 κινητά και σου λέει: με ακούει Αλέξα, λέει μέσα στο σπίτι μου. Ναι, και δεν θα βάλω την Αλέξα γιατί ακούει Αλέξα. Νομίζω ότι πολλοί κόσμοι στην Ελλάδα, εντάξει, ίσως και δικαιολογημένα έτσι, γιατί άμα το δούμε και λίγο από κυβερνοασφάλεια που είναι άλλο θέμα, μπορεί και να ψηλοανησυχεί με αυτά τα πράγματα. Βέβαια, δεχτώ. Εννοείται. Είναι λογικό, αλλά. Υπάρχει αυτό στο παιχνίδι. Ναι, αλλά αυτό είναι μόνο και μόνο που έχει το κινητό σου, είναι το ίδιο. Καλά, ναι, υπάρχει αυτό το argument. Έχει το κινητό σου. Έχει ένα κινητό το οποίο πλέον ελέγχει τα πάντα, σε ελέγχουν. Κατά ψέματα, γιατί μεγάλη κουβέντα ανοίγει τώρα. Ναι. Μεγάλη κουβέντα ισχύει, αλλά γιατί να φοβηθεί μια λέξη. Κατά με, αυτό είναι η δικιά μου άποψη. Δηλαδή, ναι, εντάξει, θα μου πει: έχει το κινητό σου και έχει και αυτό. Δηλαδή δεν αλλάζει δεν κάτι. αλλάζει κάτι. Είναι δηλαδή να φοβάσαι αυτό το κομμάτι, απλά άστα όλα και μην έχει τίποτα. Κοίτα, είναι αλήθεια και επίσης, εφόσον έχεις το κινητό σου και όπως όλοι καταλαβαίνουμε, με το κινητό μας κάνουμε τα πάντα. Λέμε τα πάντα, ρωτάμε τα πάντα. Το κινητό μας σκέφτεται για μας πλέον οριακά. Εντάξει, μου φαίνεται, ξέρεις, ας πούμε, έρχεται ο άλλος τώρα, έχει 2 κινητά και σου λέει: με ακούει Αλέξα, λέει μέσα στο σπίτι μου. Ναι, και δεν θα βάλω την Αλέξα γιατί ακούει Αλέξα. Εδώ σ' ακούνε το κινητό σου, ας πούμε. Πιθανότατα. Μας ακούνε για τις διαφημίσεις, μας το λένε κτλ. Άρα εντάξει, προσωπικά πλέον το βλέπω αυτό σαν φαινόμενο που έρχεται. Εγώ ήμουν κάθετος, δεν μου άρεσε καθόλου το smart κτλ. Αλλά πρόσφατα όταν είδα αυτή τη δουλειά που κάναμε, έπαθα σοκ